αποχή ενάντια στην αξιολόγηση. Ο αυταρχικός κατήφορος κυβέρνησης του ΙΠΕΘΑ, του Περιφερειακού Διεθνή Εκπαίδευσης και της ΒΟΒΟΕ συνεχίζονται. Επιμένουν στην επιβολή της αντιπαιδαγωγικής, αντιεπιστημονικής αξιολόγησης, κατηγοριοποίησης, αμφισβητούν το δικαίωμα στην απεργία και παραπέμπουν εκατοντάδες εκπαιδευτικούς στα μηταρικά συμβούλια. Η κυβέρνηση, το ΙΠΕΘΑ, διώκουν συναδέλφους απεργούς που το κάνουν είναι να υλοποιούν τις συλλογικές αποφάσεις για ατομική αξιολόγηση και είναι σε ισχύ. Αντί να στηρίξουν με όλα τα μέσα τους συναδέλφους που δίνουν καθημερινό αγώνα και να κρατήσουν όρθια τα σχολεία, τους διώκουν και τους στοχοποιούν. Στοχοποιούν ιδιαίτερα τους νεοδιόριστους που για χρόνια προσφέρουν πολύτιμες υπηρεσίες στο δημόσιο σχολείο και σήμερα αντί για τις πράξεις μονιμοποίησης που παράνομα δεν εκδίδει το ΙΠΕΘΑ, παραλαμβάνουν εκατοντάδες παραπομπές επιτακτικά. Το δηλώνουμε ξεκάθαρα. Κάτω τα χέρια από τους απεργούς εκπαιδευτικούς. Οι εκβιασμοί δεν θα περάσουν. Χαιρετίζουμε τους διωκόμενους και διωκόμενες, συναδέλφους και συναγωνίστριες που δίνουν τον αγώνα για την προάσπιση του δικαιώματος στην απεργία, για την υπεράσπιση του δημόσιου σχολείου. Θα είμαστε στο πλευρό τους. Σε αυτόν τον αγώνα είμαστε όλοι μαζί. Απαιτούμε εδώ και τώρα να αποσυρθούν όλα τα πειθαρχικά. Απαιτούμε εδώ και τώρα τον άμεση μονιμοποίηση όλων των νεοδιόριστων που έχουν κλείσει διετία.